Είμαστε στο Las Vegas, στη CES και κρατάμε ένα ιδιαίτερο gadget το οποίο ξεφεύγει πολύ από τα συνηθισμένα και από αυτά που ξέρουμε. Δίνει μια νέα έννοια στην κατηγορία των wearable, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε wearable συσκευή. Λέγεται Fiera. Λέγεται Fiera και προορίζεται για να προετοιμάζει τη γυναίκα πριν από τη σεξουαλική επαφή. Από το σχήμα μπορεί να καταλάβετε ότι είναι φτιαγμένο για να τοποθετείτε πάνω στη κλειτορίδα. Λειτουργεί σαν βεντούζα από τη στιγμή που το ενεργοποιείς και ανάβει το ενδεικτικό LED μέχρι να σταθεροποιηθεί στην ευαίσθητη περιοχή της γυναίκας. Παίρνει περίπου 20 δευτερόλεπτα να γίνει αυτό. Αρχίζει να δονείται, αυτό προκαλεί την καλύτερη διέγερση. Και από εκεί και πέρα ο έλεγχος γίνεται είτε από τα πλήκτρα τα οποία είναι ενσωματωμένα απάνω, είτε στη νεότερη έκδοση με τη χρήση του συγκεκριμένου τηλεκοντρόλ. Από εδώ μπορούμε να διαφοροποιήσουμε τον τρόπο με τον οποίο δονείται, την ένταση και τη συχνότητα. Είναι πλενόμενο, δεν είναι ακριβώς αδιάβροχο, αλλά μπορεί να πληθεί. Είναι επαναφορτιζόμενο. Στα στατιστικά στοιχεία της εταιρείας αναφέρουν ότι από τις γυναίκες που το έχουν χρησιμοποιήσει, το 87% δήλωσαν ότι μπήκαν κατευθείαν στο κλίμα για να συνεχιστεί μετά η σεξουαλική πράξη. Η εταιρεία το προωθεί ως ένα wearable gadget για ζευγάρια. Στην αμερικανική αγορά το set μαζί με το τηλεκοντρόλ είναι στα $249. Χωρίς το τηλεκοντρόλ, οπότε κάνουμε το χειρισμό κατευθείαν από τη συσκευή, είναι στα $199.